Να καλυφθεί η διαφορά. Δεν χρειάζεται να σπρώχνεστε. Δεν χρειάζεται να σπρώχνεστε για να πάρετε καλύτερη θέση από τώρα. Εντάξει. Λοιπόν, ελάτε και εσείς από εδώ, παιδιά. Παιδιά, από μπροστά θα περάσετε, όχι πίσω από το δέντρο, από εδώ, Λοιπόν, θυμίζω τη διαδρομή για όσους δεν με άκουσαν πριν. Κατεβαίνουμε. Εκεί που είναι το περίπτερο θα στρίψουμε δεξιά. Ακολουθούμε τον δρόμο. Έχουμε το πάρκο πάντα στο δεξί μας χέρι. Και όπως πάει, στρίβουμε και στην άλλη γωνία. Τερματίζεται σε μια τέτοια άσπρη γραμμή. Θα τη δείτε. Περιμένουμε, δεν φεύγουμε ακόμα. Περιμένουμε να τερματίσουν τα κορίτσια. Πόσα μέτρα είναι μετά το τερματισμό? Όχι, αλλά πρέπει να προλάβουν να σε σημειώσουν οι άλλοι κάτω. Κύριε, πόσα μέτρα είναι μετά το τερματισμό? Η γραμμή είναι ακριβώς στον τερματισμό. Περνάμε τη γραμμή και μετά σταματάμε. Είναι αυτό που είναι κάτι. Όχι τόσο ψηλά, είναι λίγο πιο χαμηλά. Ναι, πόσο πιο χαμηλά? Περίπου στα 50 μέτρα. Θα πάρουμε όλοι μετάλλιο. Θα πάρετε όλοι μετάλλιο. Και εγώ θα πάρω μετάλλιο. Φωτογράφος είμαι. Έχουμε ακόμα 2-3 λεπτά. Λοιπόν, όπως είμαστε εδώ, θα πω δύο πράγματα. Στο έτοιμοι θα έρθετε στη γραμμή. Στο σφύριγμα φεύγετε. Επαναλαμβάνω, δεν σπροχνόμαστε για να μην πέσει κανένας και χτυπήσει. Γιατί εδώ πέρα ήρθαμε να τρέξουμε να περάσουμε καλά. Όπως και την προηγούμενη φορά. Χτύπησε, το πατήσαν όλοι. Για τα αμάξια θα μην ανησυχείτε, θα τους κόβουμε. Λοιπόν, εσύ είπαμε, πρόσχε το σκαλί του δέντρου. Λοιπόν, έλα, τερματίσαν οι κοπέλες. Περίμενε μισό λεπτό. Τα δύο παιδιά μπείτε από μπροστά. Έτοιμοι.